Το γνωστό σε όλους μας λειτουργικό σύστημα Windows μετρά πάνω από 3 δεκαετίες ζωής. Έκανε την παρθενική του εμφάνιση το 1985 και από τότε έχει κυκλοφορήσει σε διάφορες εκδόσεις. Σε κάθε νέα έκδοση, η Microsoft προσθέτει νέα χαρακτηριστικά, ανανεώνει την εμφάνιση και βελτιώνει τη συνολική εμπειρία χρήσης, αυτός τουλάχιστον είναι ο στόχος της. Ας δούμε μαζί τις βασικότερες εκδόσεις του δημοφιλούς λειτουργικού συστήματος, υπογραμμίζοντας τα χαρακτηριστικά καθεμίας από αυτές. Το 1985 η Microsoft έθεσε σε κυκλοφορία την πρώτη έκδοση του λειτουργικού συστήματος, τα Windows 1. Ενώ αρχικά η κωδική ονομασία ήταν Interface Manager, τελικά επικράτησε η ονομασία Windows, επειδή περιέγραφε καλύτερα τα πλαίσια ή παράθυρα υπολογιστή που αποτελούν το βασικό στοιχείο του συστήματος. Τα Windows 1 ήταν το πρώτο λειτουργικό σύστημα της Microsoft με γραφικό περιβάλλον, αλλά και η αρχή δικαστικών μαχών με την Apple. Η Microsoft είχε συνεργαστεί με την Apple το 1984 προκειμένου να αναπτύξει εφαρμογές για τον Apple Macintosh. Όταν λοιπόν η Microsoft παρουσίασε τα Windows 1 με παρόμοια χαρακτηριστικά, το λόγο είχαν οι δικηγόροι. Αυτά τα νομικά ζητήματα δεν επέτρεψαν στον Bill Gates να ενσωματώσει χαρακτηριστικά όπως η επικάλυψη παραθύρων και ο κάδος ανακύκλωσης. Ωστόσο, το λειτουργικό σύστημα Windows 1 προσέφερε μια πρωτόγνωρη εμπειρία στους χρήστες IBM συμβατών υπολογιστών, που πλέον δεν χρειαζόταν να περιορίζονται στη γραμμή εντολών. Ο χειρισμός των Windows 1 γινόταν κατά κύριο λόγο με το ποντίκι, μια συσκευή εισόδου που δεν ήταν ιδιαίτερα διαδεδομένη. Έτσι, η Microsoft συμπεριέλαβε το παιχνίδι Reversi, ώστε οι χρήστες να εξοικειωθούν πιο εύκολα στη χρήση του. Κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί ότι σήμερα θα χρειαζόμασταν οδηγούς για το πώς χρησιμοποιούμε τα Windows χωρίς ποντίκι. 2 χρόνια μετά την κυκλοφορία των Windows 1, το 1987, η Microsoft κυκλοφόρησε τα Windows 2. Αυτή η έκδοση δεν είχε την ίδια επιτυχία με την πρώτη, λόγω software και hardware περιορισμών. Τα Windows 2 ήρθαν με εικονίδια στην επιφάνεια εργασίας και εκτεταμένη μνήμη. Χάρη στη βελτιωμένη υποστήριξη γραφικών, ο χρήστης μπορούσε να επικαλύπτει παράθυρα, να ελέγχει τη διάταξη της οθόνης και να χρησιμοποιεί συντομεύσεις πληκτρολογίου για την επιτάχυνση της εργασίας. Ένα ακόμη επαναστατικό χαρακτηριστικό των Windows 2 ήταν η εισαγωγή του Control Panel ή αλλιώς πίνακα ελέγχου. Εκεί, οι χρήστες έβρισκαν συγκεντρωμένες όλες τις βασικές ρυθμίσεις του συστήματος. Την πρώτη τους εμφάνιση έκαναν επίσης το Word και το Excel μαζί με το Aldus PageMaker για Windows, που μέχρι τότε ήταν διαθέσιμο μόνο σε Mac. Το 1990 η Microsoft ανακοίνωσε την κυκλοφορία των Windows 3, που σύντομα ακολουθήθηκαν από τα Windows 3.1 το 1992. Μέσα στα 2 πρώτα χρόνια πωλήθηκαν συνολικά 10 εκατομμύρια αντίγραφα και των δύο εκδόσεων μαζί, καθιστώντας τα Windows το πιο διαδεδομένο λειτουργικό σύστημα μέχρι εκείνη την εποχή. Αυτή η μεγάλη επιτυχία οδήγησε τη Microsoft στην αναθεώρηση των σχεδίων της. Το λειτουργικό σύστημα Windows είχε πλέον σημαντικά βελτιωμένη απόδοση, καλύτερη διαχείριση μνήμης, εξελιγμένα γραφικά με 16 χρώματα και βελτιωμένα εικονίδια. Η εγκατάσταση του Windows Software γινόταν από δισκέτες, οι οποίες αγοράζονταν σε μεγάλες συσκευασίες και συνοδεύονταν από βαριά εγχειρίδια οδηγιών. Με τα Windows 3, η Microsoft εισήγαγε ένα νέο διαχειριστή αρχείων, τον διαχειριστή προγραμμάτων και έναν διαχειριστή εκτύπωσης. Τα Windows χρησιμοποιούνταν όλο και περισσότερο στην εργασία και στο σπίτι και περιλάμβαναν πλέον παιχνίδια όπως η Πασχέντζα, οι κούπες και ο ναρκαλιευτής. Στα αρνητικά της έκδοσης περιλαμβανόταν η έλλειψη multimedia και network features. Το 1995 η Microsoft έθεσε σε κυκλοφορία τα Windows 95, πουλώντας 7 εκατομμύρια αντίτυπα μέσα στις 5 πρώτες εβδομάδες. Τα Windows 95 αποτέλεσαν έναν από τους μεγαλύτερους σταθμούς στην ιστορία των Windows. Επρόκειτο για την κυκλοφορία προϊόντος της Microsoft με τη μεγαλύτερη διαφήμιση. Ήταν γραμμένα σε 32-bit, συνέχισαν να υποστηρίζουν την εκτέλεση εφαρμογών MS-DOS και διέθεταν ενσωματωμένη υποστήριξη ίντερνετ, φέρνοντάς μας στον Internet Explorer δυνατότητα σύνδεσης σε δίκτυο μέσω τηλεφώνου και νέες δυνατότητες τοποθέτησης και άμεσης λειτουργίας που διευκόλυναν την εγκατάσταση hardware και software. Την εποχή που κυκλοφόρησαν τα Windows 95, τα προηγούμενα λειτουργικά συστήματα
συστήματα Windows και MS-DOS εκτελούνταν περίπου στο 80% των υπολογιστών σε όλο τον κόσμο. Τα Windows 95 αποτελούσαν την αναβάθμιση αυτών των λειτουργικών συστημάτων, ενώ κυκλοφορούσαν σε 12 γλώσσες. Στα Windows 95 εμφανίστηκε για πρώτη φορά το μενού έναρξη, η γραμμή εργασιών και τα κουμπιά ελαχιστοποίησης, μεγιστοποίησης και κλεισίματος σε κάθε παράθυρο. Παράλληλα, για πρώτη φορά είδαμε το Plug and Play, που επιτρέπει την αναγνώριση μιας συσκευής με τη σύνδεσή της, χωρίς την εγκατάσταση ξεχωριστών οδηγιών. Το λειτουργικό σύστημα Windows 95 είχε αρκετά προβλήματα και κράσαρε συνεχώς, με αποτέλεσμα να δημιουργηθούν οι ενημερώσεις του λειτουργικού. Ακολουθούν τα Windows 98 που τέθηκαν σε κυκλοφορία το 1998, συνιστώντας την πρώτη έκδοση των Windows που σχεδιάστηκε ειδικά για καταναλωτές. Τα Windows 98 περιγράφονταν ως λειτουργικό σύστημα με καλύτερη λειτουργία και βελτιωμένες επιδόσεις. Ήταν ουσιαστικά μια μεγάλη αναβάθμιση των 95. Ο χρήστης μπορούσε να βρει πληροφορίες πιο εύκολα στον υπολογιστή αλλά και στο ίντερνετ. Μεταξύ άλλων υποστήριζαν μια σειρά από νέες τεχνολογίες όπως AGP, MMX, USB, DVD και CPI. Πλέον, ο Internet Explorer αποτελούσε μέρος του λειτουργικού μαζί με το Outlook Express, το Windows Address Book και το Microsoft Chat. Για πρώτη φορά είδαμε το Windows Update που ειδοποιεί τον χρήστη ότι υπάρχουν ενημερώσεις για το λειτουργικό σύστημα. Η Microsoft εισήγαγε επίσης το Windows Driver Model που δίνει τη δυνατότητα δημιουργίας οδηγών συμβατών με μελλοντικές εκδόσεις των Windows. Ένα άλλο στοιχείο που παρουσιάστηκε για πρώτη φορά ήταν η γραμμή γρήγορης εκκίνησης, η οποία επέτρεπε στο χρήστη να εκτελεί προγράμματα χωρίς να χρειάζεται να πραγματοποιήσει μετάβαση στο μενού έναρξη ή αναζήτηση στην επιφάνεια εργασίας. Και πάμε στα Windows 2000 που κυκλοφόρησαν το 2000, στοχεύοντας σε επαγγελματίες και επιχειρήσεις. Παρά τη φουτουριστική τους ονομασία, η πραγματική έκδοση ήταν Windows 5. Μεταξύ άλλων, τα Windows 2000 είχαν προηγμένες δυνατότητες εκμετάλλευσης δικτύων, κοινής χρήσης συσκευών και άλλα χαρακτηριστικά χρήσιμα σε εταιρικό περιβάλλον. Το σημαντικότερο στοιχείο τους ήταν η εφαρμογή για πρώτη φορά των αυτόματων ενημερώσεων μέσω ίντερνετ και η υποστήριξη της ατρανοποίησης. Τελικά, αποτέλεσαν τη βάση πάνω στην οποία χτίστηκαν τα Windows XP. Τα Windows 2000 ήταν ένα αξιόπιστο λειτουργικό σύστημα, εάν κάποιος διέθετε εφαρμογές που θα μπορούσαν να εκτελεστούν σε αυτό, αν και τα επίπεδα ασφάλειας μερικές φορές καθιστούσαν δύσκολη την εκτέλεση ορισμένων προγραμμάτων. Ακολουθούν τα Windows Millennium Edition ή Windows ME που ήταν σχεδιασμένα για χρήση σε οικιακούς υπολογιστές και κυκλοφόρησαν το 2000 ως μια ανανεωμένη έκδοση των Windows 98. Παρήχαν αρκετές βελτιώσεις στις λειτουργίες μουσικής, βίντεο και οικιακής δικτύωσης, καθώς και στην αξιοπιστία σε σύγκριση με τις προηγούμενες εκδόσεις. Ανάμεσα στις νέες εμφανίσεις ήταν η επαναφορά συστήματος. Επίσης, έρχονταν με ενσωματωμένο τον Internet Explorer 5.5, το Windows Media Player, ενώ είδαμε για πρώτη φορά το Movie Maker. Ωστόσο, το συγκεκριμένο λειτουργικό σύστημα Windows ήταν τόσο κακογραμμένο που αποτύχανε ακόμα και στην εγκατάστασή του. Πολλοί μάλιστα έλεγαν ότι το ME δεν σήμαινε Millennium Edition, αλλά Mistake Edition. Και συνεχίζουμε με τα Windows XP που κυκλοφόρησαν το 2001 και για πολλούς ήταν το πιο επιτυχημένο λειτουργικό σύστημα Windows. Στα Windows XP, η Microsoft ένωσε την τεχνολογία των NT με το φιλικό περιβάλλον χρήσης των υπόλοιπων εκδόσεων του λειτουργικού της. Τα XP ήταν ένα ισχυρό λειτουργικό σύστημα με πλήρως ανανεωμένο περιβάλλον χρήσης και αρκετά νέα χαρακτηριστικά. Η πραγματική τους έκδοση ήταν Windows 5.1. Πλέον, το Plug and Play λειτουργούσε καλύτερα από ποτέ, τα Windows είχαν ενσωματωμένο εργαλείο διαχείρισης ασύρματων συνδέσεων, ενώ διέθεταν το δικό τους εργαλείο εγγραφής οπτικών δίσκων. Επίσης, είδαμε για πρώτη φορά το ClearType, που σχεδιάστηκε για να βελτιώνει την ανάγνωση κειμένου σε LCD οθόνες. Μεταξύ άλλων, υπήρχε η αυτόματη εκτέλεση αφαιρούμενων μέσων, όπως CD και USB Flash, αυτόματες ενημερώσεις και εργαλεία αποκατάστασης. Τα Windows XP ήταν το μακροβιότερο λειτουργικό σύστημα της Microsoft, με 3 Service Packs, ενώ λάμβανε ενημερώσεις μέχρι το 2014, δηλαδή 13 χρόνια μετά την κυκλοφορία του. Όσον αφορά τα αρνητικά του, παρά τη βελτίωση ασφαλείας, ήταν επιρρεπές σε malware καθώς είχε πολλά κενά. Στη συνέχεια,
έχουμε τα Windows Vista που κυκλοφόρησαν το 2007, αποτελώντας το δεύτερο χειρότερο λειτουργικό σύστημα Windows. Είχαν τον ολοκένουργιο πυρήνα Windows 6, ενώ διέθεταν ένα πλήρως ανανεωμένο περιβάλλον εργασίας, όψη γυαλιού, διάφανα στοιχεία και γενικότερα μία εμφάνιση σχεδιασμένη για να εντυπωσιάσει. Όμως, ήρθαν με αμέτρητα προβλήματα συμβατότητας, κενά ασφαλείας και κυρίως τεράστια δίψα για πόρους συστήματος. Κατά τα άλλα, μας έφεραν την έκδοση 11 του Windows Media Player, τον Internet Explorer 7, το νέο Windows DVD Maker, το Photo Gallery και το Windows Defender. Επίσης, στα Windows Vista είδαμε το User Account Control. Συνεχίζουμε με τα Windows 7 που κυκλοφόρησαν το 2009, έχοντας παρόμοιο περιβάλλον εργασίας με τα Vista, αλλά πιο ελαφρύ τόσο στο μάτι όσο και στις απαιτήσεις συστήματος. Στόχος της Microsoft ήταν να αυξήσει τις επιδόσεις στο Windows και τα κατάφερε. Τα Windows 7 ήταν ό,τι και τα Vista, αλλά πιο σταθερά, πιο ασφαλή, πιο γρήγορα και με καλύτερη συμβατότητα. Επίσης, υποστήριζαν οικονομικούς οπτικούς δίσκους σε μορφή ISO, είχαν μια νέα βελτιωμένη έκδοση του Windows Media Center και το νέο AeroSnap που επέτρεπε την τοποθέτηση των παραθύρων στις πλευρές της οθόνης. Και πάμε στα Windows 8 που κυκλοφόρησαν το 2012 και αντί για το κλασικό μενού της έναρξης, είχαν το Start Screen. Εδώ, οι χρήστες έβρισκαν tiles που ήταν είτε συντομεύσεις προγραμμάτων, είτε live tiles που έδειχναν πληροφορίες. Το λειτουργικό σύστημα Windows 8 ήταν σαφώς γρηγορότερο από τους προκατόχους του. Στο νεοφερμένο Windows Store, οι χρήστες θα έβρισκαν ειδικά σχεδιασμένες εφαρμογές που τρέχουν σε πλήρη οθόνη. Η ριζική αλλαγή στο λειτουργικό της Microsoft δεν άρεσε σε όλους. Η εταιρεία προσπάθησε να ισορροπήσει την κατάσταση κάπου μεταξύ οθονών αφής και παραδοσιακής χρήσης. Δυστυχώς, δεν τα πήγε και τόσο καλά. Γενικότερα, τα Windows 8 εισήχαγαν βελτιώσεις σε αρκετούς τομείς. Ωστόσο, δεν ήταν αρκετές ώστε οι χρήστες να εγκαταλείψουν τα Windows 7. Ακολουθούν τα Windows 10 που κυκλοφόρησαν το 2015 και έχουν διχάσει τους χρήστες όσο λίγες εκδόσεις των Windows. Στα Windows 10 επανήλθε το μενού έναρξη αισθητά βελτιωμένο και με περισσότερες δυνατότητες. Είχαν καλύτερη συμβατότητα με τις νέες συσκευές και ενσωμάτωναν το DirectX 12 για παιχνίδια. Επίσης, η Microsoft ενσωμάτωσε τον Microsoft Edge Browser, τον διάδοχο του Internet Explorer. Η Microsoft, θέλοντας να προωθήσει όσο γινόταν περισσότερο τα Windows 10, επέτρεψε τη δωρεάν αναβάθμιση από Windows 7 και Windows 8.1. Όμως, μαζί με τα πολυάριθμα θετικά, ήρθαν και αρκετά αρνητικά. Ένα μεγάλο αγκάθι για πολλούς χρήστες στα Windows 10 ήταν ο βαθμός που η Microsoft παρακολουθούσε τη δραστηριότητα του χρήστη και τα προσωπικά του δεδομένα. Επίσης, σε μεγάλο μέρος του κοινού δεν άρεσε η υποχρεωτική φύση του Windows Update, πόσο μάλλον το γεγονός πως έκλεβε μέρος από τη σύνδεση των χρηστών στο ίντερνετ. Και ερχόμαστε στα νέα Windows 11 που παρουσίασε πρόσφατα η Microsoft στο event What's Next for Windows με όλα τα νέα χαρακτηριστικά, τις δυνατότητες και το σχεδιασμό με τον οποίο θα έρθουν αυτά. Το νέο λειτουργικό σύστημα είναι αρχικά διαθέσιμο για δοκιμαστική χρήση, ενώ θα κυκλοφορήσει επίσημα μέσα στο φθινόπωρο του 2021. Μέχρι στιγμής τα Windows 11 περιλαμβάνουν ένα ολοκένουργιο περιβάλλον χρήσης, περισσότερες επιλογές για τη διαμόρφωση του σχεδιασμού, καινούρια εικονίδια, νέο σχεδιασμό για το σύστημα διαχείρισης αρχείων, καθώς και ένα ολοκένουργιο μενού. Επιπλέον, όλες οι προεγκατεστημένες εφαρμογές θα έχουν επίσης ανανεωμένο σχεδιασμό και λειτουργίες, συμπεριλαμβανομένων του ημερολογίου, του καιρού και των ειδήσεων. Παρέχεται επίσης νέο System Tray με αλλαγμένο σχεδιασμό στις ειδοποιήσεις και τις γρήγορες ενέργειες. Τα Windows 11 έρχονται επίσης με βελτιωμένο ήχο και ανανεωμένες ρυθμίσεις, με πιο fluid σχεδιασμό και εμφάνιση, που θα λατρέψουν εκατομμύρια χρήστες, ενώ αναμένεται να έρθουν μαζί με ένα ολοκένουργιο και αρκετά αλλαγμένο και βελτιωμένο Microsoft Store.